Καλησπέρα ρε παιδιά, τι κάνετε? Είναι η δεύτερη φορά δυστυχώς που γυρίζω αυτό το βίντεο, γιατί στην πρώτη φορά προσπάθησα να το γυρίσω όλα τέλεια, όλα καλά και μετά μπήκα στην ανάλυση του βίντεο και λέω παιδιά αυτό δεν μ' αρέσει. Και είναι πολύ σημαντικό το Q&A αυτό για μένα, οπότε δεν ήθελα να κάνω κάτι που δεν μ' αρέσει. Οπότε λίγο πάμε από την αρχή. Δεν πειράζει όμως, γιατί τώρα θεωρώ ότι έχω κάνει πολύ ωραίο setup. Έχω βάλει ring light, έχω εδώ τον υπολογιστή μου. Καθίστε να σας δείξω που έχει τις ερωτήσεις. Εδώ. Και έχω και το μικροφωνάκι μου για να με ακούτε σωστά και καλά και να απαντάω τις ερωτήσεις με ειλικρίνεια και όλα αυτά τα σχετικά. Όσοι ξέρουν και όσοι είναι OG fans, εδώ και τα τελευταία 2 χρόνια κάνω τέτοιο τύπου βίντεο. Θεωρώ ότι είναι ωραίο και να τα βλέπω ίδια και να τα βλέπουν οι άλλοι, γιατί με τα χρόνια αλλάζει το πώς σκέφτεσαι τα πράγματα, αλλάζουν τα θέλω σου κτλ. Οπότε είναι ωραίο κάθε χρονιά άλλη εκδοχή του εαυτού σου. Και επίση είναι Μάρτιο, οπότε εγώ κάθε Μάρτιο το κάνω και το βίντεο το πρώτο το γύρισα 1 Μαρτίου. Τώρα είναι 1 εβδομάδα μετά, αλλά ξέρετε κάτι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε τώρα την πρώτη ερώτηση. Έχεις χάσει φίλους επειδή έγινες γνωστή? Λοιπόν, επειδή εγώ έγινα γνωστή, άρχισα να γίνομαι όταν ήμουν πολύ παιδάκι. Δεν υπήρξε η φάση ότι όντως θα χάσω κάποια φιλία κτλ. Γιατί με αυτό με ήξεραν. Πήγα στο καινούριο σχολείο, στη Δευτέρα Δημοτικού, και με αυτό με ήξεραν. Οπότε δεν είναι ότι έχασα. Κέρδισα φίλους με το YouTube, μπορώ να πω. Το οποίο μερικοί το βρίσκουν καλό, αλλά υπάρχουν και μερικά επίπεδα φιλίων το οποίο κερδίζεις μοναχά και μόνο από το YouTube, μόνο επειδή θέλουν να κάνουν παρέα με κάποιο διάσημο, ίσως. Δεν νομίζω πολύ γίνεται αυτό, ειδικά συχνά, αλλά όταν γίνεται μπορώ να το αναγνωρίζω και τύπου φαίνεται. Τύπου να μην έχουμε οποιαδήποτε άλλη συζήτηση εκτός από το YouTube, να μόνο να μπουν σε βίντεο και όλα αυτά και τα λοιπά, ενώ τους ξέρω 2 εβδομάδες. Τύπου φαίνεται. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, γιατί ο καθένας προφανώς θα το βλέπει διαφορετικά, ειδικά την δημοσιότητα και ειδικά όταν είμαστε τώρα παιδιά. Οπότε δεν θα κρίνω κανέναν προφανώς. Ας κάνει ό,τι θέλει οποιοδήποτε, ας εκφραστεί όπως θέλει. Ποια είμαι εγώ να κρίνω, δεν είμαι εγώ τέλεια. Αλλά απομακρύνουμε άμα δεν μου αρέσει η συμπεριφορά ή κάτι των άλλων. Τι να κάνουμε, έτσι πάει. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πώς διαχειρίζεσαι το hate και πώς νιώθεις τώρα που είσαι πιο μεγάλη και κάνεις YouTube? Θεωρώ ότι το hate θα υπήρχε ακόμα και αν δεν έκανα YouTube. Ακόμα και αν απλά υπήρχα και δεν έκανα κάτι σε social media, πάντα θα υπήρχε το hate, γιατί πάντα κάποιος θα έχει κάτι να πει. Αυτό δεν μπορεί να το ελέγξει κανείς μας. Έτσι όπως έχουν όλοι μάτια, φρύδια, οτιδήποτε, έτσι όλοι έχουν και γνώμη. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να ακούς όλων τη γνώμη, και ειδικά από κάποιον που δεν σε ξέρει, δεν σε νοιάζεται και δεν σε αγαπάει. Οπότε τώρα όποιος κάθεται και ακούει πραγματικά και το παίρνει κατάκαρδα τη γνώμη των άλλων, και εγώ δεν μπορώ να το μιλάω για τους άλλους, θεωρώ ότι είναι πολύ κακό για τον εαυτό του. Και θα μιλήσω για μένα. Υπήρξαν φάσεις που όντως με ενδιέφερε. Βέβαια μετά, βασικά, ακούστε λίγο. Είμαι πολύ περίεργη περίπτωση εγώ προσωπικά. Γιατί θα το σκεφτώ και μετά απλά θα καταλάβω μετά από 5 λεπτά ότι δεν με νοιάζει καθόλου και ότι εγώ κάνω αυτό που μου αρέσει και έχω άτομα που με περιτριγυρίζουν, το οποίο αγαπάω πάρα πολύ και σέβομαι και θεωρώ ότι κάνω καλύτερη τη ζωή μου. Οπότε λέω και δεν με νοιάζει τι θα πει ο κάθε άχρηστος. Συγγνώμη. Ο κάθε κακός άνθρωπος στη γη. Είναι κρίμα. Και θεωρώ ότι όσοι δεν είναι ανασφαλείς και όσοι δεν έχουν προβλήματα με τον ίδιο του τον εαυτό, δεν θα έκαναν hate. Οπότε, άμα δείτε κάποιον να σας κράζει, να λέει πράγματα για εσάς κτλ., απλά δείχνει τη δική του στεναχώρια που βγάζει στον ορίζοντα και δεν φταίτε εσείς. Εσείς μπορεί να τα κάνετε όλα τέλεια ή από τα 10 πράγματα που κάνετε να κάνετε σωστά τα 9 και πάλι να είναι εκεί ένας βλάκας και να σας πει ότι το ένα πράγμα δεν το κάνετε σωστό. Μπορεί να το κάνετε σωστό, μπορεί και όχι. Μπορεί να μην το κάνετε σωστό για εκείνον, αλλά θα είναι πάντα εκεί να σας το πει. Και δεν μπορείτε να το ελέγξετε αυτό δυστυχώς. Και έτσι όπως σας τα λέω εγώ, είναι η συμβουλή που θα ήθελα και εγώ να ακούσω. Οπότε μην νομίζετε τώρα είμαι κάποια φιλοσοφική αριάδνη και σας λέω τι να κάνετε, γιατί στην τελική ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Απλά άμα θες να ζεις μια ξένιαστη ζωή και να ακούς τα άτομα τα οποία σε νοιάζονται και να είσαι πραγματικά χαρούμενος, πιστεύω το πρώτο step είναι να μην σε ενδιαφέρει σιγά σιγά τι λέει ο υπόλοιπος κόσμος. And fake it till you make it. Μόνο αυτό έχω να σου πω. Όσο προσπαθείς εσύ να μην νοιάζεσαι για αυτά τα πράγματα, τόσο πολύ δεν θα νοιάζεις. Θέλει χρόνο απλά. Θέλει χρόνο. Επόμενη ερώτηση. Έχεις σκεφτεί τη ζωή σου χωρίς το YouTube? By the way, στο ότι καλύτερα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ γι' αυτό. Και επίσης, προφανώς και θα την έχω σκεφτεί τη ζωή μου. Θα είχα σκεφτεί κυρίως σε ποιο σχολείο θα πήγαινα, ποιους φίλους μου θα γνώριζα, τι πράγματα θα έκανα με τη ζωή μου, τι θα ήθελα να ακολουθήσω στο μέλλον. Όλα αυτά η απάντηση μόνη είναι ότι δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα τι θα μπορούσε να έχει γίνει αλλιώς, επειδή δεν έγινε και δεν προσπάθησε να γίνει, οπότε δεν το είχα σκεφτεί πραγματικά ποτέ σοβαρά. Ίσως άμα δεν ήμουν YouTuber, να γινόμουν γιατρός. Δεν ξέρω. Ενδοκρινολόγος, παιδίατρος, κτηνίατρος, κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, πάντα είχα πάθος και γενικά και ακόμα μου αρέσει πάρα πολύ βιολογία, φυσική. Που εντάξει, τώρα δεν παίζει πολύ ρόλο γιατί χημεία, μαθηματικά δεν το έχω τόσο. Αλλά
Δεν ξέρω, πιστεύω ότι θα μ' άρεσε. Πάντα το σκεφτόμουν μικρή. Και με θυμάστε κιόλας μικρή να λέω ότι πάντα θέλω να γίνω κτηνίατρος, να είμαι εγώ χειρουργός και η αδερφή μου να είναι στο ταμείο, γιατί φοβάται τα αίματα. Άμα με κοιτάτε να βλέπω εδώ, κοιτάτε τον υπολογιστή μου. Αγαπημένη ταινία. Λοιπόν, ακούστε με εδώ να σας πω. Είναι πολλές. Άμα με ρωτάγατε πριν ένα χρόνο ποια θα ήταν η αγαπημένη μου ταινία, θα σας έλεγα μόνο το The Notebook και μετά το Τιτανικό. Basic romance ταινίες, αλλά δεν πειράζει γιατί για να είναι κάτι basic και να είναι κάτι popular πρέπει να είναι ωραίο, εντάξει. Οπότε δεν μας πειράζει. Μην ακούτε να σας λένε basic κτλ. Τώρα θεωρώ ότι πρώτα θα πάει το Good Will Hunting. Το είδα πριν μερικούς μήνες μαζί με τον πατέρα μου. Ψέματα, το είδα ακριβώς πέρσι, τον Μάρτιο-Απρίλη, με τον μπαμπά μου. Αυτός μου την πρότεινε ταινία. Είδα μαζί και το Dead Poets Society μέσα σε ένα 48ωρο. Και μετά θα πάει το The Notebook και μετά θα πάει η πιο πρόσφατη ταινία που έχω δει, το Forrest Gump. Παιδιά, είχε τόσο πολύ πλάκα και συνδέεται ιστορικά γεγονότα με τόσο χιουμοριστικό τρόπο. Ήταν πολύ έξυπνη ταινία, πολύ καλογραμμένη, οπότε μου αρέσει πάρα πολύ. Επόμενη ερώτηση, διαβάζει γενικά βιβλία? Έχω να ομολογήσω ότι παλαιότερα διάβασα ακόμα πιο πολύ από ό,τι διαβάζω τώρα. Τώρα έχω μείνει στο Normal People. Το έχω κάπου εδώ. Όχι, δεν το έχω κάπου εδώ, δυστυχώς. Μ' άρεσε πάρα πολύ πέρυσι, ειδικά η κλασική λογοτεχνία. Από το έχω διαβάσει πάρα πολύ Νίτσε, Φρανκ Κάφκα, Ντοστογιέφσκι και όλα αυτά τα σχετικά, George Orwell κτλ. Θα ήθελα να διαβάσω περισσότερα βιβλία, δεν έχω βρει ακόμα το χρόνο. Τι θέλεις, γιατί να μην τώρα δικαιολογούμε, δεν έχω χρόνο κτλ. Έχω χρόνο, απλά βαριέμαι λίγο. Αν έχετε να μου κάνετε book recommendations, γράψτε κάτω στα comments. Θέλω πάρα πολύ να ξεκινήσω να διαβάζω πάλι βιβλία. Σκέφτεστε να πάρετε άλλο κατοικίδιο? Εμείς τον Οκτώβρη λοιπόν είχαμε πάρει ένα γατάκι το οποίο το βρήκαμε έξω από το σπίτι μας και την ονομάσαμε Μάρση. Τη λέμε Μαρζιπάν, Παρμεζάν, το άλλο δεν μπορώ να το πω με αν. Και δεν ξέρω. Για τώρα έχουμε 2 σκυλιά, ένα γατί και επικρατεί ένα χάος στο σπίτι μας, γιατί όλη την ώρα παίζουν ξύλο τα σκυλιά με τα γατιά. Η Ήρα ειδικά είναι hater, τρομερή. Και η Κική κάθεται απλά και την αφήνει τη Μάρση να ζυγκλέφει τα αυτιά. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω άμα της Κίκης αρέσει αυτό, αλλά ξέρω ότι κάθεται και κάνει υπομονή, γιατί έτσι είναι η Κικούλα μας. Αλλά δεν νομίζω θα πάρουμε άλλο κατοικίδιο, εκτός αν πάρουμε μια συντροφιά στη Μάρση. Γιατί πες τα σκυλιά μας έχουν η μία την άλλη. Αλλά η Μάρση είναι λίγο μόνη της. Αλλά πάλι έχει εμάς. Οπότε δεν ξέρω, θα δούμε. Biggest red flag σε αγόρι σίγουρα είναι η κακή επικοινωνία. Θεωρώ ότι άμα όντως θέλεις ένα άτομο, θα βρεις τρόπο να επικοινωνείς μαζί του. Δεν μπορείς να μου λες ότι π.χ. είσαι dry, έτσι μιλάς σε όλους. Ωραία, μίλα μου εμένα διαφορετικά. Μην γίνεις dry για μένα, εφόσον δήθεν με θες. Απλά μάθει τι θες. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Και έτσι, όπως πιάσει με τα αγκομενικά, με ρωτάνε πάρα πολύ κάθε Q&A που κάνω αν είχα σχέση. Πέρσι και πρόπερσι είχα πει όχι. Αλλά φέτος, παιδιά, αλλάζουν τα πράγματα γιατί έχω σχέση, όντως. Δεν ξέρω, είναι πολύ άβολο να μιλάω για αυτά. Γιατί στο YouTube είναι και public. Οπότε δεν ξέρω, δεν έχω μιλήσει ποτέ public για κάτι παρόμοιο, αλλά ναι, έχω σχέση, είμαστε πολύ καλά κτλ. Και επόμενη ακριβώς ερώτηση είναι ότι τα έχουμε τον Ηλία. Παιδιά, δεν τα έχουμε τον Ηλία, πραγματικά είμαστε μόνο φίλοι. Επίσης, αυτή την ερώτηση το ρώτησε ο ίδιος ο Ηλίας, γιατί έχουμε μία πλάκα. Επειδή πλέον όλοι νομίζουν στο TikTok ότι εμείς τα έχουμε, κάντε follow μεταξύ και το Instagram και το TikTok, γιατί στο Instagram εκεί ρωτάω αυτές τις ερωτήσεις και στο TikTok ανεβάζω λίγο πιο συχνά. Είμαστε φίλοι και κάνουμε απλά πλάκα. Αυτό τέλος, δεν είναι κάτι παραπάνω. Έχεις μετανιώσει για κάποιο βίντεο που ανέβασες? Παιδιά, με ξέρετε στο YouTube πιο πολλά χρόνια από όσα μπορώ να φανταστώ. Τύπου, θυμάμαι τον εαυτό μαζί με το YouTube, οπότε έχουν περάσει όλες οι φάσεις μου από το YouTube, δυστυχώς ή ευτυχώς. Οπότε εν μέρει δεν με πειράζει, αλλά θα μπορούσα κάποια βίντεο να μην τα είχα κάνει. Αλλά εφόσον τα έκανα τότε, δεν θεωρώ ότι θα με κρίνει οποιοδήποτε βίντεο που είχα κάνει όταν ήμουν μικρή. Πες 13, 12, 11, 10, ξέρω εγώ ποιος θα με κρίνει γι' αυτό, γιατί εντάξει είναι χρόνια πριν. Έχω αλλάξει από τότε. Αφήστε με να αλλάξω από τότε. Δώστε μου το περιθώριο να μπορώ να αλλάξω από τότε. Οπότε καμιά κριτζιά που θα είχα κάνει ή που ακόμα μπορεί να συνεχίσω να κάνω, δεν θεωρώ ότι κρίνω εν μέρει τον άνθρωπο. Δεν με ρώτησε αυτή η κοπέλα. Απλά μιλάω εγώ γενικά. Δεν ξέρω, αρχίζω το γιάμπα, αρχίζω τη φιλιαρία. Όσο μιλάω, κουνείται η καρέκλα μαζί με το καλοριφέρ. Ελπίζω να μην ακούγεται σας. Πραγματικά το ελπίζω. Dream destination. Τι ερώτηση με ρωτάτε τώρα, γιατί είναι πάρα πολλά, δεν είναι μόνο ένα. Θα μπορούσα να πω τη Νέα Υόρκη αρχικά, αλλά είναι πολύ basic. Άμα ήταν όντως να ήθελα κάπου να πάω. Είναι Hong Kong, Μπαλί, Τόκιο, εντάξει, αλλά και αυτό είναι basic. Τι άλλο θα ήθελα να δω? Παιδιά, θα ήθελα να πάω Ινδία αρκετά. Θα ήθελα πολύ να δω τι φάση γίνεται εκεί πέρα. Άμα ήταν να πάω κάπου σύντομα τώρα όμως, θα ήθελα ή να πάω Αίγυπτο, ή να πάω Τόκιο, ή να πάω Νέα Υόρκη. Αυτά εδώ πέρα πιστεύω ότι είναι πολύ ωραία. Έχεις καθόλου θέματα με το άγχος στο σχολείο ή γενικά? Ναι, πώς το αντιμετωπίζεις? Δεν έχω κάποιο πρόβλημα εγώ προσωπικά με το άγχος. Σαν άνθρωποι,
να έχουμε positive mindset. Να σκεφτόμαστε ότι ναι, όλα θα πάνε καλά για εμάς. Ναι, δεν πρέπει να σκέφτομαι αυτό το πράγμα για πολύ καιρό ή να αγχώνομαι για ένα βαθμό ή να αγχώνομαι για το πώς πήρα στο τετράμινο, γιατί όλα αυτά θα παίζουν ρόλο. Και θέλω να πω ένα πράγμα το οποίο το σκέφτομαι και εγώ ίδια και θέλω να το σκεφτόμαστε και όλοι, γιατί είναι πολύ ωραίο πραγματάκι. Ωραία, αγχώνεσαι με ένα θέμα, εντάξει, πες τον εαυτό σου, ρώτα τον εαυτό σου. Θα αγχώνεσαι με αυτό σε κάτι ώρες, σε λίγες μέρες, σε μία εβδομάδα, σε ένα μήνα, σε κάνα χρόνο? Αν η απάντηση είναι όχι, τότε δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι, γιατί πραγματικά είναι ανούσιο. Και μόνο πρέπει να σταματήσω να κάνω starter. Μιλάω γρήγορα με αποτέλεσμα να κάνω starter. Τέλος πάντων, αυτοκαταστροφή με λίγα λόγια. Αν γυρνούσες πίσω στον χρόνο, τι θα έλεγες στο μικρό σου εαυτό? Θα κάνω ένα Αλίσσα Λιού reference και απλά δεν θα έλεγα τίποτα στον εαυτό μου, γιατί θα το μάθει μόνη της. Ό,τι είπε Αλίσσα Λιού. Παιδιά, ήταν πάρα πολύ real αυτό το quote. Πραγματικά, η τύπισσα είναι τόσο πολύ όρημη για την ηλικία της. Πώς νιώθεις όταν είσαι έξω και σταματάνε για φωτογραφία? Παιδιά, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Είναι πάρα πολύ γλυκούλικο. Λατρεύω να βγάζω φωτογραφία με εσάς. Αλήθεια, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι λες και με βλέπετε το περιεχόμενό μου και σας αρέσει και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Θα έκανες τατουάζ? Και αν ναι, τι τατουάζ? Αχ, παιδιά, ακούστε εδώ. Το έχω πλανάρει λίγο. Θα ήθελα να γράψω Σόντερ. Το άλλο μου αρέσει πολύ το τατουάζ στη σπονδυλική στήλη και μετά μου αρέσει στη κοιλιά κάτω τα λίλις, τα κρίνα. Είναι πολύ ωραία. Πολύ ενδιαφέρον το τατουάζ, μου αρέσει πολύ. Και αν πω πληροπίνιον, αλλά μου αρέσουν τα τατουάζ που είναι μέσα στο χείλος, να γράψει κάτι πολύ μικρό. Π.χ. εγώ θέλω να κάνω ένα αστεράκι εκεί πέρα. Είναι πολύ ωραία, δεν φαίνονται καν και δεν ξέρω, εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Τι με ενδιαφέρει? Μου αρέσει πάρα πολύ πώς φαίνεται σε άλλους. Νιώθεις πως όταν φύγατε από το Βέλγιο στιγματίστηκες ψυχολογικά, δεν ήταν ξαφνικό? Οκ, δυνατή ερώτηση. Δεν περίμενα να είναι κάτι τόσο βαθύ. Μ' άρεσε αυτή η αλλαγή. Και ήμουν μικρή όταν ήμουν 11 με 12 χρονών. Οπότε δεν με επηρέασε πολύ. Οι φιλίες που έκανα στο βέλγικο ελληνικό σχολείο, γιατί φανφακτική πήγαινα. Δεν ξέρω, βασικά δεν παίζει να το έχω αναφέρει ποτέ αυτό στο YouTube. Τις έχω κρατήσει ακόμα. Εγώ χαίρομαι εν μέρει που έκανα αυτή την εμπειρία. Το ότι πήγαμε απότομα και ότι φύγαμε απότομα, αυτό ισχύει. Αλλά δεν θα το άλλαζα, γιατί η εμπειρία από αυτό ήταν τόσο ωραία, παιδιά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Έχω μάθει τόσο πολλά πράγματα. Ξέρω πώς να διαχειρίζομαι τον εαυτό μου πλέον σε μια ξένη χώρα, ειδικά όταν μένεις. Η σκέψη ότι πήγες κάπου, έκανες κάτι το οποίο ήταν out of your comfort zone και μετά σου έφερε μια ευχαρίστηση, σου έφερε αναμνήσεις, σου έφερε φιλίες. Είναι ωραίο συναίσθημα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου thriller? Λοιπόν, είναι μια σειρά ταινιών. Τα show που έχουν το Jigsaw με τη μάσκα που βασανίζονται λίγο οι άνθρωποι. Παιδιά, δεν μου αρέσει το gore. Ήταν πολύ έξυπνο και το έβλεπα σαν escape room. Βέβαια, δεν θέλω να την κάνω τόσο glaze, γιατί και πάλι πεθαίνουν άνθρωποι σε αυτή την ταινία. Αλλά μου άρεσαν πάρα πολύ. Τύπου με έχει στιγματίσει αυτή και το Conjuring. Και μετά η τελευταία ερώτηση, πώς είσαι αυτή την περίοδο της ζωής σου? Παρένθεση υπέροχη, έχω μεγαλώσει με τα βίντεο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτή την περίοδο της ζωής μου είμαι πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι αρκετά. Και ελπίζω έτσι να μείνουν τα πράγματα. Έτσι πέρασε κι άλλη μια χρονιά με την Αριάδνη, έτσι με βλέπετε να σκέφτομαι πράγματα, να απαντάω στις δικές σας ερωτήσεις που έχω κάνει στο Instagram, το ξαναλέω. Θέλω να ελπίζω ότι αυτό το βίντεο σας άρεσε, ρε παιδιά. Θέλω να ελπίζω ότι ευχαριστηθήκατε να με ακούτε να για πάρω. Και άμα έχετε κάποιες ιδέες άλλες που θα είμαι μόνη μου, θα απαντάω σε μερικά πράγματα δικά σας, θέλω να μου τα γράψετε όλα στα σχόλια. Οπότε ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Κάντε μας subscribe, πατήστε like και κάντε ό,τι άλλο θέλετε, παντού share και τα λοιπά. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.